Γεια σου φίλε μου, καλησπέρα. Έχει φύγει η γιαγιά μου από τη ζωή και μου έχει αφήσει μια κληρονομιά. Έχει σπίτι γεμάτο από δίσκους μουσικής, ρολόγια, κομπολόγια, σπαθιά, παράσημα, σημικά, επάργυρα, ακόμα και αποκοσμήματα χρυσά. Έχει διάφορα πράγματα. Πολύ ωραία. Πότε θέλετε να έρθετε στο χώρο σας? Όποτε μπορέσετε, είμαι ελεύθερος φίλε μου. Αυτό έλεγα και εγώ, γιατί δεν μπορώ να τα φέρω στο μαγαζί. Είναι πολλά τα πράγματα. Θα κλείσουμε ένα ραντεβού. Ερχόμαστε εμείς στο χώρο σας. Ναι, ωραία φίλε μου, να κλείσουμε ένα ραντεβού και να έρθετε να τα δείτε. Μπορείτε το Σάββατο 11 το πρωί, 11 η ώρα το πρωί έχω κοινό το Σάββατο. Μπορούμε. Απλά μια διευκρίνηση για τα χρυσά, για τα κοσμήματα. Θα ήθελα να μου κάνεις μια διαφορετική τιμή. Κάτι με μισός, άλλη την αγάπη για τα πράγματα, άλλη την Εντάξει φίλε μου, σου στέλνω διεύθυνση στο Viber. Να δεις 11 η ώρα το πρωί το Σαββάτο.